Ναι παιδιά, τώρα δεν καταφέραμε τίποτα, αλλά έχω μια πολύ έξυπνη ιδέα. Κάτι που δεν ξέρατε είναι ότι μπορούν να πάνε να κλέψουν παίκτες. Άρα αυτό που θα κάνουμε είναι θα πάμε και θα κάνουμε σαμποτάζ σε έναν πλούσιο. Θα του κλέψουμε όλα τα λεφτά που έχει εκεί μέσα. Έλα, μπαίνουμε. Ωραία παιδιά. Πάνε εδώ πέρα όλα τα λεφτά του μπρο. Ρε, μαζί μου. Πάμε όλα εδώ πέρα και τώρα φεύγουμε. Κύριοι και καλοί. Ωραία, είχε πολύ καλά πράγματα. Όπως είναι και ο άλλος τέλος πάντων. Ωραία, πάμε να κλέψουμε και αυτήν εδώ πέρα. Βλέπω έχει ωραίο setup αυτή. Άρα είναι πολύ καλή για κλέψιμο. Και στο τέλος θα πάμε να κλέψουμε τον καλύτερο παίκτη. Έλα γρήγορα. Λεφτά. Ούπα, ρε, θα πάμε κύλιο. Τώρα πάμε σε αυτόν εδώ πέρα τον παίκτη που θα κλέψουμε και αυτόν εδώ πέρα. Για όσους ξέρουν γιατί το κάνουμε ξέρουν απλά. Κλέβουμε το πιο καλό. Όχι, είναι πιο... έτσι. Είναι να μην σκοτώσουμε. Πάμε εδώ πέρα που έχουμε τη Θεσσαλονίκη στο τάπ για να γίνουμε και εμείς. Δεν φίλε δεν μπορώ να κάνεις κάτι ρε φίλε εγώ. Πώς πάω πίσω. Δεν πειράζει μωρέ, δεν πειράζει. Εδώ πέρα κάνουμε να μπει το κρεβάτι. Λίγα εδώ πέρα reports. Αυτό το βίντεο παιδιά μας θα βγει μεγάλο, θα βγήκε. Τώρα με το κλέψιμο έχουμε πάρα πολλά λεφτά. Έχουμε πάρα πολλά. Θα το δείτε εδώ πέρα. Όσο πιο πολλά δεν γίνονται, είναι το καλύτερο πράγμα. Τώρα μπορούμε να κάνουμε πάρα πολλά πράγματα. Να πάμε να πάρουμε και τον πάνω όροφο. Τώρα μπορούμε να τα ρίχνουμε τώρα ό,τι είναι. Ναι, για να πάνε όλα μας τα καλά. Και έχουμε εδώ πέρα το δωμάτιο. Και τώρα θα συνεχίσουμε. Ωραία παιδιά, επιστρέψαμε και τώρα θα συνεχίσουμε εδώ πέρα όλη τη δουλειά που έχουμε. Εδώ πέρα δεν έχουμε, δεν πειράζει. Τώρα θέλουμε να φτιάξουμε και αν σαν σέβε δεν πάμε καλά. Και ήρθε η ώρα να πάμε να ξανακλέψουμε. Να βρούμε τώρα έναν πολύ καλό να πάμε να κλέψουμε. Έναν καλό όροφο, τον καλύτερο. Ή άμα πηγαίναμε να κλέψουμε από αυτόν εκεί πέρα τον Timeful, κάτι τέτοιο που λέει. Άμα να κλέψουμε αυτόν εδώ πέρα τον Timeful, έτσι όπως λέγεται αυτός. Άμα τον κλέψουμε, να τον κλέψουμε. Να του πάρουμε ό,τι έχει και δεν έχει τώρα. Τώρα δεν θα ρωτήσει. Λεφτά. Πήραμε τα λεφτά. Παίρνω γκάβουν, θα τον κλέψουμε άλλη στιγμή. Αλλά για την ώρα έχουμε κλέψει αυτούς και έχουμε κάνει πολύ εξαιρετική δουλειά. Έτσι. Έχουμε κάνει πολύ εξαιρετική δουλειά. Έχουμε κλέψει πάρα πολλούς. 10.000 έχουμε. Τόσα πολλά λεφτά που μαζεύουμε. Πρέπει τώρα να κάνουμε και αναβάθμιση. Θα εξαγοράσουμε εδώ πέρα αυτό. Μετά
Ωραία. Τώρα που φτιάξουμε, τώρα τελικά θα φτιάξουμε, μόλις πάρουμε πιο πολλά λεφτά. Αυτό είναι εδώ πέρα, όχι αυτό είναι εδώ πέρα, την τρίτο όροφο. Και πρέπει να μαζέψουμε λίγα λεφτά. Μας φαρμάρουν και εδώ λεφτά, αλλά μπορούμε και καλύτερα. 1,5 multiplier. Και πολλούς followers μπορούμε να κάνουμε το δύο. Και πολλούς followers στη διάθεση. Στην ακρίβεια πάμε να κλέψουμε κάποιον από όλους αυτούς εδώ. Από αυτούς εδώ, έναν από αυτούς θα κλέψουμε. Νομίζω αυτόν έχω ξαναπάει. Νομίζω αυτόν έχω ξαναπάει. Ξαναπάει σε αυτόν. Θα πάμε εδώ στον καλύτερο παίκτη να δούμε πόσα θα μας δώσει και αυτός. Έλα, κλέψον τον καλό, τον καλό θέλουμε να κλέψουμε, τον καλό που είστε. Ωραία, έλα, κλέψουν. Ω! Ναι, θυμάμαι εγώ πως να το κλέψω αυτό. Που έρθει σε τάπαλο YouTuber όμως. Αυτό δεν το λέει κανείς που έρθει σε τάπαλο. Λάντε, τώρα είναι ο Μαρία. Έμπα. Πάρτις ό,τι έχει. Μπροστά έχουμε 220. Yes. Δεν με ενδιαφέρει που Και τώρα πάμε στο επόμενο κομμάτι. Ναι, έτσι έχουμε καταλήξει να είμαστε. Μη συζητήσω, αλλά τέλος πάντων. Ωραία. Όχι, δεν πειράζει. Τα λεφτά, μα πάρεις τα ανάλογα λεφτά, τα ανάλογα θα πάρεις. Άρα δεν πειράζει. Τι λέω, δεν με ενδιαφέρει τι είπα, μην το ακούς το πλάτσι, το πω για βλακή έτσι. Δεν πειράζει. Διαδείτε εδώ πέρα θα αναρτήσω. Αμπλίγιο Growman και δείτε τώρα μου βγάζει VIP ρε. Ρε φίλε με έχουν βάλει VIP ρε. Μου βάλει VIP ρε. Τι να πω ρε που μου έχουν βάλει και με ένα VIP. YouTuber είμαι όχι VIP. Μου αρέσει όταν με βάζουν. Κάποιες φορές είναι ωραία να σε βάζουν. Όχι. Τι να κάνουμε έτσι. Εδώ πέρα έτσι. 30, 40. Εδώ πέρα πρέπει να κάνουμε να ρίξουμε κόπο. Και εδώ πέρα νομίζω πως χρειάζεται κόπος. Και παιδιά με αυτό το βίντεο φτάσει πάνω από 50 likes. Άμα αυτό το βίντεο φτάσει πάνω από 10 likes, τουλάχιστον 10 likes, θα κάνω part 2. Και στο part 2 παιδιά θα κάνουμε full αναβάθμιση. Τώρα είναι το part 1 που βλέπετε.
στο part 2 μπορεί να γίνει σε λίγο καιρό, δεν ξέρω. Άμα φτάσουμε 10 likes ή παραπάνω από 10 likes, το κάνουμε. Το 10 likes είναι το λιγότερο. Πιο πολλά likes και το κάνουμε. Να με θυμάστε, τέλος πάντων. Μη συζητάμε. Τώρα βγάζουμε 57. Πιο πολλούς και έχουμε πάει 20.000. Ευχαριστώ. Κανονικά τώρα πρέπει να βγάλω πάρα πολλούς εγγραφές. Τώρα ανεβάζοντας εδώ μέσα αυτό. Όλο το δωμάτιο ένα update δεν μπορεί να γίνει στους 50 κάτι. Δεν πειράζει. Πλάντς να αγοράσουμε τους καραπίνες να αφήσουμε και μετά μόλις φτάσουμε τα ανάλογα λεφτά θα κάνουμε αυτό. Θα γίνουμε εμείς πιο γνωστοί όπως ήμασταν κάποτε που ήμασταν οι πιο γνωστοί και όλοι ερχόντουσαν και κάναμε meetup. Εγώ δεν λέω στο αληθινό, εγώ λέω τα 26.000. Εγώ πιστεύω ότι μπορούμε και καλύτερα, δεν ξέρω. Τι λέω, τέλος πάντων, αυτό το βίντεο μπορεί να βγει λίγο μεγάλο, αλλά δεν πειράζει. Εσείς, λοιπόν, το σκοπό μας είναι να φτάσουμε 100.000 αυτό το βίντεο και στο επόμενο βίντεο θα πάμε πιο ακραία, δηλαδή και με πιο πολλά λεφτά θα έχω κάνει και εγώ λίγη δουλειά, άρα παιδιά μην καταλαβαίνετε τι σημαίνει. Θα το πηγαίνουμε καλύτερα. Σπαμάρω εδώ πέρα, υπάρχει λόγος που σπαμάρω για να μπορέσω μετά να κάνω και τον 40. Να τα κάνω μαζί αυτά τα δύο για να μην έχω πολλά παιδιά, καταλάβετε. Δεν είναι αυτό. Μου φαίνεται είναι πιο δύσκολο από ό,τι φαίνεται. 5 χρόνια θα κάνω έτσι. 5 χρόνια κάνω έτσι όπως το πηγαίνει παιδί. Το γρήγορα αυτό δεν μπορεί να πάει, τόσο αργά πάει αυτό. Τώρα άμα το πατάω συνέχεια. Πατάω τώρα εδώ πέρα, έχω βάλει όλα τα δάχτυλά μου να κάνω δουλειά. Δηλαδή το γρήγορα δεν μπορεί να πάει. $40,000. Grow your food. Ναι, τώρα πείτε δείτε εδώ πέρα έχω. Από τους πολλούς fans. Τώρα. Μπορεί στο επόμενο part να αγοράσουμε άλλον όροφο. Γιατί τώρα θα φτιάξουμε, νομίζω σε αυτό το part θα φτιάξουμε αυτόν εδώ πέρα τον όροφο και στα επόμενα part θα φτιάχνουμε πιο πάνω. Να πηγαίνουμε εδώ με τα σιγά, τα λίγα πράγματα και ένα βήμα τη φορά και μετά όλα τα βήματα μαζί. Τώρα να τα πηγαίνουμε σιγά σιγά. Αυτό εδώ πέρα μην ανησυχείτε για το μπάνιο και τα τραπέζια, θα τα κάνω εγώ. Εμείς θα κάνουμε το σαλόνι και την κουζίνα. Τα υπόλοιπα θα τα κάνω εγώ μόνος μου. Ναι. Μπορεί να το είπα πολύ τέτοιο, αλλά υπάρχει λόγος. Καλά κάνω και έτσι το είπα και καλά. Τέλος πάντων. Τώρα κοντεύει που να είναι, θα αγοράσουμε εδώ πέρα εδώ πέρα αυτό και μας βάλει κι άλλα θα τα αγοράζουμε. Και πρέπει να πάμε να κλέψουμε, έχω καταλάβει. Πάμε να κλέψουμε από... Δεν έχει τόσο ουσία το κλέψιμο από ό,τι βλέπω. Αλλά εμείς σας το κάνουμε για πλάκα. Τι μόνο εγώ με αυτόν έχουμε μείνει. Ρε, εγώ μόνο με αυτόν ρε, άμα μετά μείνω δεν έχω πώς να... Έλα εδώ να τον κλέψουμε αυτό να είναι. Mr. Beast, give me some money. No, give me some money. Ωραίο είναι ρε, μ' αρέσει έτσι όπως το έχει κάνει. Οπα εδώ,
Τον σκοτώνουμε. Άντε γεια και τον κλέβω. Και τώρα επειδή έχουμε εκατομμύρια τέτοια, ίσως προλάβουμε και κάνουμε πολλά πράγματα σήμερα έτσι όπως τα βλέπω. Και τρέχουμε γρήγορα. Μα ναι, και μετά από λίγη ώρα θα μπορούμε να πάμε να τον ξανακλέψουμε. Έτσι πίσω. Γιατί εμένα μου αρέσει το κλέψιμο εκεί. Άμα παίζεις, καλό είναι και το κλέψιμο. Δεν σου πάω να μην κλέβεις, σου πάω να κλέβεις. Είμαι πιο καλός. Εμείς τώρα όμως δεν παίζουμε στην Embraver, γι' αυτό είναι αλλιώς η ουσία εδώ πέρα, επειδή εμείς δεν παίζουμε στην. Μόλις φτιάξαμε το σαλόνι, τώρα θα φτιάξουμε και την κουζίνα. Τόσο πολύ θα θέλει η κουζίνα, δεν πειράζει, έλα, πάρτα, ρε, πάρτα. Φτιάξαμε και την κουζίνα. Άντε και το τραπέζι, άντε, χαλάλη. Φτάνει, τώρα έχουμε κάνει δουλειά ρε φίλε, δηλαδή. Πάμε εδώ πέρα πάνω. Πώς κάνουμε. Να φτιάχνουμε εδώ πέρα αυτά τα πράγματα. Και παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Αφού βλέπετε φτιάξαμε τον δεύτερο όροφο. Μόνο το μπάνιο έχω αφήσει για μένα. Εγώ τι θα ήθελα από εσάς, να κάνετε like και subscribe. Και να ξέρετε, μετά από αυτό το βίντεο, μετά από λίγη ώρα θα ανεβεί και άλλο βίντεο. Γι' αυτό να μείνετε συγχρονισμένοι. Like, εγγραφή και θα τα πούμε. Αντίο σας. Επίσης καλή πρωτοχρονιά. Μα δεν σας δω. Θα σας το πω και στο επόμενο βίντεο. Bye.